Πώς μου πεις την τελευταία σου δήλωση? Είπαμε ότι το GPS είναι για τους κουλούς. Αυτό ήθελα, ευχαριστώ. Πάνω! Τραβάω βίντεο! Blair Witch Project. Χαμένοι κάπου στα βουνά. Με τον Αλεξίου. Είναι απίστευτος. Μου έχει βγει η Παναγία και πάει τάπα στο χώμα. Βρίσκεις τις ταινίες βίας μέσα. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Και εγώ. Πες δυο λόγια στην κάμερα και τι γράφει. Δεν πεις σε πήγα πολύ ωραία διαδρομή. Κάναμε λίγο χώμα, 80 χιλιόμετρα. Το μηχανάκι μου μέσα στα σκουπιά. Θέλω στο γράψιμο, ήταν πολύ ωραίο. Μου άρεσε. Ρε, stop. Τώρα φτάσαμε στο καρποδρόμιο μετά από μεγάλη ταλαιπωρία που περάσαμε. Αλλά ήταν πολύ ωραία και τώρα εδώ είναι τα παιδάκια, θα κάνουν κάρτ. Εδώ πλάνα στο καρποδρόμιο. Δεν κοιτάζω εσένα. Και εσύ καλός είσαι, αλλά δεν κοιτάζω εσένα. Γράφει το δηλαδή. Καρλό! Κάτω εγώ να βρούμε. Έτοιμοι! Φύγαμε! Πάτα το, πάτα το! Φύγαμε! Το έπιασε το μήνυμα. Ναι, το έπιασε το μήνυμα. Είμαστε πολύ ωραία, τρέχει λίγο. Αλλά είναι πολύ ωραία γιατί γύρω γύρω είναι στα ξεχωριστικά στο πουθενά. Πρέπει να έχουμε τις φύγες τώρα. Το κλείσιμο την καρδιά. Να ονομάσαι στη βρύση. Έλα που βρέχει, Αρξίου μου φωνάζεις. Βλέπουμε εδώ πέρα στην βρύση στον Κρίνο τώρα. Είμαστε στο Σίμο. Στο Σίμο. Ο Σίμος. Λοιπόν, εδώ είναι η βρύση, περίφημη εκεί. Πακ. Να ονομάσαι στη βρύση. Έλα που βρέχει, Αρξίου μου φωνάζεις. Βλέπουμε εδώ πέρα στην βρύση στον Κρίνο τώρα. Είμαστε στο Σίμο. Στο Σίμο. Ο Σίμος. Λοιπόν, εδώ είναι η βρύση, περίφημη εκεί. Πακ. Αγία της Λίμνης. Η Μάγια η Μέλισσα. Αλεξίου μπροστά. Και η Λίμνη θα φασιστεί και μέσα από την Μάγια. Η ώρα είναι πολύ αργά και αυτό που δεν βλέπετε είναι ο Λάμπης και εγώ. Και αυτό είναι το ιστορικό γεφύρι που ψάχναμε να βρούμε. Από κάτω τον περνάει ένα ποταμάκι και κάνει τον κρύο της Αρκούδας. Γράφω τη στιγμή που έχουμε μείνει. Μείνε. Έκλασε τώρα. Πάει στο πικόνιο. Πάει το τριλεξάρο, χάλασε τώρα. Τερματισμός. Μετά από ένα συνεχές κυνηγητό με τη βροχή, ο φίλος μου έδειξε και εγώ. Εγώ γύρισα. Το Τετάρτο ψέμε για διακοπές. Γυρίσαμε και δύο. Ναι, διακοπές, το ψέμε διακοπές στο Καρπενί στο Τετάρτο γιατί δεν θέλει να έρθει. Αρνιόταν. Θα πάμε να το πάρουμε σε λίγο πάνω. Τον πήγα τάκος, ταλαιπωρημένος και λασπωμένος, αλλά τα κατάφερε, παλικάρι. Το Λάμπης και εγώ. Τελείωσε το ταξίδι τώρα, τι κρίμα.
Πώς μου πεις τελευταία σου δήλωση? Είπαμε ότι το GPS είναι για τους κουλούς. Αυτό ήθελα, ευχαριστώ.